Καλησπέρα, ονομάζομαι Τσακαλής Δημήτρης. Αγωνίζομαι στο Αρμάγος Team 3 χρόνια τώρα. Είμαι 70 κιλά. Έχω 5 αγώνες συνολικά, ένα πυγμαχία, 2 kickbox και 2 MMA. Κάνουμε σχεδιές προπονήσεις. Ευελπιστούμε να αποδώσουμε καρπούς σε αυτούς τους αγώνες.